Σας υποδέχομαι με ιδιαίτερη χαρά και τιμή στο Μητροπολιτικό Δήμο του Νομού Εύρου. Η επιλογή σας να συνεχίσετε από εδώ τις εργασίες του Προσυνεδρίου του κόμματός σας έχει για εμάς έναν βαθύ εθνικό συμβολισμό, αλλά και τεράστια ουσία. Βρίσκεστε σήμερα στο ανατολικότερο άκρο της χώρας μας, στον περήφανο Εύρο. Η πόλη μας υπήρξε ιστορικά ένα σταυροδρόμι λαών, πολιτισμών και εμπειριών, μέχρι να παγιωθεί η σύγχρονη ταυτότητά της. Μία ταυτότητα που σφυριλατήθηκε μέσα από τις προκλήσεις των συνόρων, αναδεικνύοντας τη μοναδική πολιτισμική ανθεκτικότητα των ανθρώπων μας, οι οποίοι αποτελούν και την πρώτη γραμμή της ευρωπαϊκής σταθερότητας. Η Αλεξανδρούπολη του 21ου αιώνα, κύριε Πρωθυπουργέ, έχει μετεξελιχθεί ραγδαία, μεταμορφώνοντας την εικόνα της πόλης σε ένα σύμβολο σύγχρονης ανάπτυξης και στρατηγικής σημασίας για ολόκληρη την Ελλάδα. Έχει περάσει οριστικά σε μια νέα εποχή, τη Νέα Αλεξανδρούπολη, λειτουργώντας πλέον ως ο απόλυτος μοχλός συγκρότησης της νέας αναπτυξιακής και ενεργειακής στρατηγικής Ελλάδος, με την προσέλκυση σημαντικών υποδομών και επενδύσεων. Το λιμάνι μας, ο πλωτός σταθμός υγροποιημένου φυσικού αερίου και τα μεγάλα project υποδομών που είναι σε τροχιά υλοποίησης καθιστούν την περιοχή μας εγγυητή της ενεργειακής ανεξαρτησίας ολόκληρης της Ευρώπης, ενώ ταυτόχρονα ανοίγουν νέους ορίζοντες διεθνούς συνεργασίας καθώς και εμπορικής δραστηριότητας. Ωστόσο, ενώ χαιρετίζουμε την ενεργειακή πρόοδο, ως κοινωνία δεν μπορούμε να αποδεχθούμε επενδύσεις που θα μετατρέψουν την περιοχή μας, επιτρέψτε μου να πω, σε ενεργειακό βόθρο. Επενδύσεις όπως τα θαλάσσια αιωλικά πάρκα σε ευαίσθητες περιοχές ή οι εξορίξεις χρυσού που θα επιβαρύνουν το περιβάλλον αλλά και την ποιότητα ζωής των κατοίκων μας δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές. Η ανάπτυξη πρέπει να είναι βιώσιμη και να υπηρετεί τον άνθρωπο, να υπηρετεί τον τόπο και το μέλλον της Αλεξανδρούπολης. Όμως, γνωρίζετε καλά πως η πόλη μας, μέσα από τις συχνότατες αυτοψίες των στελεχών σας, δεν είναι μονάχα η μεγάλη εικόνα. Είναι η ζωή των κατοίκων της και εδώ, κύριε Υπουργέ και κύριοι Υπουργοί, βρίσκεται το μεγάλο στοίχημα. Σε μία πόλη με τέτοια γεωστρατηγική και αναπτυξιακή δυναμική, οφείλει να έχει και τις αντίστοιχες υποδομές στην καθημερινότητά της. Για να στηρίξουμε αυτή την ανάπτυξη και να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των συνδημοτών μας, χρειαζόμαστε την έμπρακτη και χωρίς αναβολή αρρωγή της πολιτείας. Απαιτούνται γενναίες χρηματοδοτήσεις για τα έργα της καθημερινότητας. Έργα που μπορεί να μην ακούγονται μεγάλα, αλλά είναι κρίσιμα, όπως οι εκτεταμένες ασφαλτοστρώσεις και η συντήρηση του οδικού μας δικτύου. Σε αυτό το στάδιο ζητούμε από την πολιτεία να αναλάβει την εξασφάλιση της αναγκαίας χρηματοδότησης, ώστε το έργο να προχωρήσει χωρίς άλλη καθυστέρηση. Ταυτόχρονα, η διαχείριση των υδάτων του ποταμού Εύρου αποτελεί εξίσου κρίσιμο ζήτημα για τρεις χώρες και κυρίως για τους αγρότες και κτηνοτρόφους της περιοχής. Το χειμώνα βιώνουμε πλημμυρικά φαινόμενα και το καλοκαίρι συνθήκες έντονης ξηρασίας, με τους ακρίτες να βλέπουν τις καλλιέργειες και τις περιουσίες τους να απειλούνται και να καταστρέφονται.